Καλημέρα αγαπητοί φίλοι, φίλες και σύντροφοι. Είναι αλήθεια ότι αισθανόμαστε και μία, πώς θα το πω, αλλά μην το παρεξηγήσετε σαν υπεροψία, μία περηφάνεια γιατί κατορθώσαμε ένα χρονοβόρο επίπονο, απαιτητικό έργο, τη συγγραφή της ιστορίας του κόμματός μας, εννοείται προηγούμενα τη μελέτη της, για τη χρονική περίοδο από την ίδρυση του κόμματος μέχρι και το 1974, που ήταν η αποκατάσταση, ας το πούμε έτσι, της κοινοβουλευτικής αστικής δημοκρατίας μετά από την 7χρονη αναστολή της από το στρατιωτικό πραξικόπημα. Δεν ήταν εύκολη υπόθεση. Έγινε με πολύ συλλογική δουλειά εκ μέρους του κόμματος. Όταν λέμε όμως συλλογική δουλειά, δεν σημαίνει έτσι ότι αφήνεις έξω την επιστημονικότητα, ότι δεν αξιοποιήθηκαν ιστορικοί ή επιστήμονες συναφών επιστημών στη μελέτη του όλου ζητήματος. Αλλά οπωσδήποτε όλο αυτό έγινε με ευθύνη της Σχετικής Επιτροπής, το τμήματο της Σχετικής Επιτροπής, φυσικά με το ιδιαίτερο βάρος του Τμήματος Ιστορίας που διαθέτει και η Κεντρική Επιτροπή, και την αξιοποίηση ενός μεγάλου έργους συνεργατών που έχει το τμήμα, που συνέβαλαν με τον ένα ή τον άλλο τρόπο στην εκπόνηση, δεν λέω μόνο του συγκεκριμένου τόμου, αλλά συνολικά των 6 τόμων, οι οποίοι έχουν μία αλληλουχία, και θα έλεγα έτσι και από την αρχή ότι είναι μία μεγάλη ευκαιρία να τους προμηθευτείτε σε μία ειδική τιμή προσφοράς και των 6 που γίνεται τώρα για τις γιορτές από τη σύγχρονη εποχή. Όχι για να τους έχετε έτσι να διακοσμούν τη βιβλιοθήκη σας, αλλά γιατί πραγματικά η κατανόηση της μιας περιόδου δεν μπορεί να γίνει στην έκταση και στο βάθος αν δεν ανατρέξει κανείς στις προηγούμενες περιόδους. Βέβαια, καταλαβαίνουμε ότι μπορεί να σας τρομάξει ο όγκος και του συγκεκριμένου τόμου, του έκτου έτσι, της περίοδου της δικτατορίας, που είναι 1000 σελίδες, αλλά και το σύνολο, όλα μαζί δεν θυμάμαι, αλλά μπορεί να προσεγγίζει και τις 6.000. Ωστόσο, είναι ένα πόνημα στο σύνολό του, που πρέπει να γίνει μία προσπάθεια μελέτης και αξιοποίησης του διαχρονικά. Όχι με τη λογική ξεκινάω τον κάθε τόμο από την πρώτη σελίδα μέχρι την τελευταία να το διαβάσω, αλλά κοιτάζοντας πάρα πολύ καλά προλόγους, επιλόγους, εκτιμήσεις που συνεχίζουν ανακεφάλαιο ζητήματα, περιεχόμενα που είναι πάρα πολύ αναλυτικά για να μπορείς να δεις τι σε ενδιαφέρει θεματικά και πώς μπορείς να ανατρέξεις στις ανάλογες σελίδες. Βιβλιογραφία που είναι πολύ πλούσια και μπορεί να χρησιμοποιήσει και στη μελέτη άλλων θεμάτων, πονημάτων, εργασιών κτλ. Και δεν λέω μόνο από το φοιτητικό ή το επιστημονικό αντίστοιχο δυναμικό, αλλά εννοώ ότι και γενικότερα. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι για να μπορεί κανείς να αξιοποιεί μία σειρά, ας το πούμε έτσι, όπως αναφέρεται στην ιστορία του κόμματος. Και θα έλεγα ότι και αυτός ο τόμος, ο έκτος, είναι μία πολύ καλή, θα λέγαμε, εισαγωγή για να αποκτήσουμε ορισμένα κριτήρια για την εκπόνηση, και δεν το λέω μόνο για αυτούς, για εμάς που είμαστε περισσότερο χρεωμένοι από το κόμμα για αυτή την υπόθεση, αλλά λέω συνολικότερα για τις κομματικές, τις κνήτικες δυνάμεις και
και όχι μόνο τις οργανωμένες και των φίλων μας των στενών, έτσι, που ακολουθούν το κόμμα ιδεολογικά και πολιτικά, ακόμα και για συνεργαζόμενους, μπορεί να μην έχουν όλο αυτό το έμπρος της συμφωνίας με το κόμμα ή ακόμα να μην έχουν αποκτήσει και τη μεθοδολογία προσέγγισης ζητημάτων της ιστορίας ή γενικότερα της κοινωνικής εξέλιξης με βάση τον διαλεκτικό ελληνισμό. Αλλά, ωστόσο, θα είναι μια συμβολή στην απόκτηση αυτής της μεθοδολογίας προκειμένου να παρακολουθήσετε την εκπόνηση που θα γίνει από το κόμμα μας για την επόμενη κρίσιμη, ιδιαίτερη σημασίας χρονική περίοδο στην ιστορία του, δηλαδή από το 1974 έως το 1991. Και δεν το λέω με την έννοια εφόσον ολοκληρωθεί όλη αυτή η δουλειά και μετά, αλλά το λέω γιατί έχουμε προγραμματισμό να με εκδόσεις και ντοκουμέντων και αρχιακού υλικού και αρθρογραφίας να μπορεί να υπάρξει, ας το πούμε, μια σταδιακή εισαγωγή, έτσι, στο όλο ζήτημα. Δεν τα λέω τυχαία όλα αυτά, γιατί με αφορμή και τα 50 χρόνια του Πολυτεχνείου υπήρχαν παρεμβάσεις, κάπου γίνανε και ορισμένες συνεδρίες, τουλάχιστον έχω υπόψη μου για κάποια πανεπιστήμια στην Αθήνα, όπως είναι το Πάγκυρο, το ΕΚΠΑ. Λιγότερο είμαι ενημερωμένη για τα δικά σας εδώ, που υποτίθεται ότι συζητήσαμε με επιστημονικές απαιτήσεις για το θέμα του Πολυτεχνείου, του φοιτητικού και λαϊκού ξεσηκωμού του Πολυτεχνείου, το υπογραμμίζω, θα αναφερθώ στη συνέχεια. Οι περισσότεροι λένε της εξέγερσης του Πολυτεχνείου και γενικότερα για το ζήτημα της δικτατορίας, γιατί οπωσδήποτε δεν μπορείς να αποκόψεις αυτόν τον κορυφαίο, έτσι, αντιδικτατορικό αγώνα από το τι ήταν η δικτατορία της Χούντας. Και σε αυτές, λοιπόν, τις συνεδρίες, τις εργασίες και τα λοιπά που προβλήθηκαν, δυστυχώς θα λέγαμε, κυριαρχεί, ότι η ιστορία, η μεθοδολογία της ιστορίας, πρέπει να στηρίζεται, να είναι κυρίως προφορική ιστορία και να στηρίζεται σε μαρτυρίες προσωπικές, ατομικές και μάλιστα προφορικές. Ούτε καν γραπτές με την έννοια ημερολογίων, εκθέσεων και άλλων γραπτών τέτοιων παρεμβάσεων. Και έγινε και μία προσπάθεια ότι η γραφτή να στηρίζεται στο μεγαλύτερο του μέρος στις προφορικές συνεντεύξεις που πέρανε από ανθρώπους που ζήσανε ζωντανά την κατάληψη του Πολυτεχνείου και τα σχετικά γεγονότα γύρω από την κατάληψη του Πολυτεχνείου. Αυτό βέβαια συνδέεται ή μάλλον προωθείται με την άποψη και το λέω περισσότερο για τους συντρόφους και φίλους που είναι στα τμήματα ιστορίας ή σε συναφείς κοινωνιολογικές επιστήμες, με το ότι τώρα πρέπει να επικρατήσει η μεταμοντέρνα αντίληψη η μεθοδολογική στην εκπόνηση της ιστορίας, η οποία για να είναι, λέει, αντικειμενική, δεν πρέπει να εδράζεται σε ντοκουμέντα τα οποία εκπονούνται από τις ηγεσίες, ας το πούμε έτσι, των κομμάτων
Και όχι μόνο των κομμάτων, ακόμα μιλάνε και για τους στρατιωτικούς ηγέτες και διάφορους άλλους, γιατί έτσι είναι φορτισμένοι, λένε, με υποκειμενική προσέγγιση. Ότι αναδεικνύονται εκεί μέσα τα, όχι, προσέξτε, όχι τα ταξικά συμφέροντα που εκφράζει ο καθένας, αλλά οι ατομικές επιλογές και τα συμφέροντα του καθενός. Και βέβαια, σε αυτήν τη λεγόμενη μεταμοντέρνα αντίληψη της ιστορίας, ένας δικός σας είναι ο Μαρατζίδης, ο δικός σας. Ναι, πάει. Μην παρεξηγηθείτε. Αλλά έχει κάνει αρκετά στη Θεσσαλονίκη, να το πω έτσι. Και δεν είναι ο μόνος. Δεν μπορούσα λοιπόν εισαγωγικά να μην αναφερθώ σε αυτόν τον άκρος, θα έλεγα, αντιεπιστημονικό, αλλά και ανορθολογικό τρόπο, μεθοδολογικό τρόπο, που έφτασε σε αυτά τα συνέδρια που σας είπα να ακουστεί ακόμα και το πιο από μεταπτυχιακή εργασία, ότι ο Λαμπράκης ήταν θύμα της δικτατορίας. Και να επιμένει η παρουσιάστρια, παρά τις παρατηρήσεις που τις κάνανε σε αυτό το ζήτημα, έτσι, να επιμένει στη λογική ότι είναι προφορική μαρτυρία και ότι πρέπει να έχουμε εμπιστοσύνη στις προφορικές μαρτυρίες. Φανταστείτε δηλαδή τι παρανοϊσμό. Το λέω όμως όλο αυτό και για ένα άλλο ζήτημα διευκρίνησης μεθοδολογικής. Για το κατά πόσο ένα κόμμα, εμείς θα μιλήσουμε για λογαριασμό του Κομμουνιστικού Κόμματος, λέω του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας στη χώρα μας, αλλά αυτό αφορά οποιοδήποτε κομμουνιστικό κόμμα το οποίο προσπαθεί και επιδιώκει έτσι να ανταποκρίνεται στον κομμουνιστικό του χαρακτήρα. Αν είναι δυνατόν δηλαδή να είναι παραγωγός θεωρίας το κομμουνιστικό κόμμα, το επαναστατικό ελεγχτικό κόμμα. Μα αυτή είναι, αυτός είναι ο χαρακτήρας του κομμουνιστικού κόμματος. Είναι η συνύφαση, η σύμφυση, πώς να το πούμε, η διαλεκτική σχέση ανάμεσα στην επαναστατική θεωρία και στην επαναστατική πολιτική πράξη. Αν αυτό δεν πετυχαίνεται από ένα κομμουνιστικό κόμμα, αργά ή γρήγορα θα χάσει την επαναστατική του ορμή, θα χάσει τη δυνατότητά του να χαράζει επαναστατική πολιτική, επαναστατική στρατηγική στη βάση των αντικειμενικών νομοτελειών της κίνησης της κοινωνίας, που είναι μεγάλο ζήτημα. Με αυτή την έννοια, λοιπόν, αναφέρθηκα έτσι και εισαγωγικά στο θέμα το μεθοδολογικό, χωρίς να σημαίνει, το είπα και προηγούμενα, ούτε εννοούμε εμείς ότι η Κεντρική Επιτροπή όλοι μαζί σύσσωμη, έτσι, όλα τα λόγια, υπάρχουν καταπερισμοί. Αλλά η Κεντρική Επιτροπή όταν συζητάει, έχει υλικό, έχει ντοκουμέντα, έχει πηγές, έχει εκτιμήσεις γύρω από αυτά, συζητάει σταδιακά για να καταλήξει σε εκτιμήσεις. Δηλαδή δεν κάνει μια τυπική και δεν πρέπει και αν θέλετε είναι μπροστά μας να το αναπτύξουμε και ακόμα περισσότερο όλο αυτό. Έχουμε κάνει δύο σημεία σκέψεις, αποκλειστικά αφιερωμένες στα θέματα της εκπόνησης της ιστορίας του κόμματος, αλλά και άλλες επιμέρους συζητήσεις. Έχουμε εκδώσει υλικά ντοκουμέντα που όπως βλέπετε προηγούνται πρόλογοι του πολιτικού γραφείου ή της σχετικής επιτροπής ανάλογα ή καμιά φορά και του τμήματος ιστορίας, που σημαίνει ότι έχει γίνει μια ανάλογη συζήτηση. Να σας θυμίσω και ειδικά για την περίοδο αυτή την οποία συζητάμε για τον έκτο τόμο. Είναι όλα τα πρακτικά της 12ης Ολομέλειας του 1968. Είναι όλα τα πρακτικά της 18ης Ολομέλειας του 1973. Και
για να το κλείσω αυτό, φανταστείτε να την κατηγορούνταν ο Μάρξ, ο Έγγελς, ο Λένιν, ήταν κι άλλοι επαναστάτες κομμουνιστές, να αφισβητηθεί η δυνατότητά τους και το έργο τους ως μελετητές, ως θεωρητικοί, ως ασχολούμενοι επιστημονικά με την ιστορία της κοινωνικής εξέλιξης, επειδή ήταν επαναστάτες της πρώτης πολιτικής γραμμής, ας πούμε, έτσι, και του ταξικού αγώνα. Δεύτερο ζήτημα σε σχέση με την μεθοδολογία, στο οποίο θέλω να σταθώ, είναι αυτό που λέμε, ποια είναι η δική μας η βασική μεθοδολογία έρευνας και μελέτης. Είναι του διαλεκτικού υλισμού στην ιστορία του κόμματος, που αυτό σημαίνει, καταρχήν, ότι δεν μελετάμε στενά την ιστορία του κόμματος σε μια δοσμένη χρονική περίοδο, χωρίς να μελετήσουμε αντίστοιχα την ιστορία της οικονομικής, πολιτικής εξέλιξης, της κοινωνίας δηλαδή στην οποία δρά το κόμμα. Την οικονομική ιστορία, την ιστορία που σχετίζεται όχι μόνο στενά αυτό που λέμε την πολιτική ιστορία, δηλαδή με τη δράση και την εκτίμηση της δράσης των κομμάτων ή έστω των κυβερνήσεων, αλλά όλων των δομών του καπιταλιστικού συστήματος. Και όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά όσο το δυνατόν, γιατί δεν είναι και εύκολη υπόθεση, έτσι, και δεν μπορούμε να συνεχίσουμε ότι τα έχουμε κάνει όλα, έχουμε όμως αυτόν τον προσανατολισμό. Γι' αυτό και βγαίνει και ο όγκος, έτσι, στην κάθε χρονική περίοδο, όπως θα δείτε και από τη διάταξη του υλικού και τα κεφάλαια, σε συνάρτηση με την εξέλιξη, την ιστορία και την ιστορία της ταξικής πάλης και του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος στα Βαλκάνια, στην Ευρώπη, όσο το δυνατόν και παγκόσμια. Με αυτή την έννοια είναι αυτή η ενότητα, γιατί πάρα πολλές φορές οι παράγοντες που επιδρούν στην οικονομική εξέλιξη, στην πολιτική, σε άλλες δομές του αστικού καπιταλιστικού κράτους κτλ. Διαμορφώνονται στην προηγούμενη περίοδο από την περίοδο την οποία μελετάς ή, ξέρω εγώ, εντοπίζεις τη μελέτη σου, όπως την προηγούμενη περίπτωση για την περίοδο της δικτατορίας. Με αυτή την έννοια δεν μπορούμε να καταλάβουμε μία περίοδο χωρίς να μελετήσουμε μία προηγούμενη. Ενδεχομένως με αυτά που είπα μέχρι εδώ να δημιουργηθεί, ας το πούμε, ένα ερώτημα ή το κάνω εγώ ως ρητορικό ερώτημα. Ποια είναι η περίοδος από όλη αυτή την ιστορία, από το 18 μέχρι το 74, έτσι, που, ας το πούμε, είναι πιο σημαντική και θα άξιζε το κόπο να ρίξει κανείς περισσότερο βάρος σε αυτή τη χρονική περίοδο. Οπωσδήποτε κάθε χρονική περίοδος είναι, θα λέγαμε, διαφορετική. Η περίοδος της δεκαετίας του 1940, όπως γνωρίζετε καλά, είναι η περίοδος της κορύφωσης της ταξικής πάλης στην Ελλάδα, που κρίθηκε δηλαδή το ποιος ποιον, ποια εξουσία ταρακουνήθηκε πολύ γερά, απειλήθηκε, θα έλεγα καλύτερα, έτσι, η αστική εξουσία στην Ελλάδα. Με αυτή την έννοια έχει ιδιαίτερη, ας το πούμε, ιδιαίτερο βάρος όλη την ιστορία του κόμματος. Η επόμενη περίοδος, και δεν την πω στενά με την έννοια όπως είναι καταγεγραμμένη, ας το πούμε, στους τόμους, η περίοδος του 1956-1968 έχει μία ιδιαιτερότητα, γιατί είναι η περίοδος που συντελείται και κλιμακώνεται σε όλη αυτή την περίοδο
Η δεξιά φορτουλιστική στροφή του κόμματός μας βέβαια σε συνάρτηση έτσι και με τη δεξιά φορτουλιστική στροφή στο κύριο κόμμα σοσιαλιστικής οικοδόμησης που ήταν το Κομμουνιστικό Κόμμα της Σοβιετικής Ένωσης. Βάζει σε κίνδυνο όλη αυτή η πορεία ακόμα και την υπόσταση του Κομμουνιστικού Κόμματος σαν τέτοιο, κρίνεται δηλαδή, κινδυνεύει να χάσει τη συνέχεια του και αν θέλετε, αν δει κανείς όλη αυτή τη χρονική περίοδο που συζητήσαμε αλλά και την επόμενη που μελετάμε, μέχρι το 1991, ένα αξιοπρόσθετο συμπέρασμα που βγαίνει είναι ότι παρόλα αυτά το κόμμα, το κομμουνιστικό στην Ελλάδα, το κόμμα μας, έτσι, δεν έχασε την ιστορική του συνέχεια. Δεν διαλύθηκε, παρόλο που εν μέρει αναστάθηκε σημαντικά μέρος της αυτοτελούς ιδεολογικής πολιτικής και κυρίως της οργανικής του δράσης και ύπαρξης στην Ελλάδα, για περίπου μία δεκαετία, όχι περίπου, ολοκληρωμένα μία δεκαετία. Η περίοδος που συζητάμε στον παρόντα τόπο, τον έκτο, έχει μία σημασία, γιατί σε αυτή την περίοδο εντείνεται θετικά, θα λέγαμε, και καταλήγει θετικά, έτσι, η διαπάλλη εσωκομματική, σε σχέση με την οργανωτική αποκατάσταση του κόμματος. Ένα ζήτημα το οποίο οι βάσεις του για να λυθούν μπαίνουν με τη 12η Ολομέλεια του 68 και τη διάσπαση και δρομολογείται βασανιστικά θα λέγαμε μέχρι 18η Ολομέλεια του 1973 που εκεί συντελείται και αλλαγή από την Κεντρική Επιτροπή, του πρώτου γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής, απαλλάσσεται ο Κώστας ο Καλλιόπουλος και αναλαμβάνει πρώτος γραμματέας. Δεν είχαμε τότε θεσμοθετημένο για εκείνη την περίοδο την αρμοδιότητα, στο πω έτσι, του Γενικού Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής, αναλαμβάνει ο Χαρίλαος Φλωράκης. Και με αυτή την έννοια, αυτή η περίοδος είναι έχει την τη θετική της ιδιαιτερότητα. Δεν είναι η θετική ιδιαιτερότητα, θα αναφερθώ στη συνέχεια, ας πούμε αυτής της περίοδου, παρόλο που είναι πολύ σημαντική. Αυτή η μορφή πάλης της κατάληψης του Πολυτεχνείου που έγινε μετά από προηγούμενες καταλήψεις στη νομική, δύο καταλήψεις, έτσι. Όχι ότι δεν έχει το ιδιαίτερο και αν θέλετε σε αυτόν τον τόμο σε σχέση με τις προηγούμενες. Οι περισσότεροι σας γνωρίζετε ότι είχε εκπονηθεί και είχε βγει μελέτη από το Τμήμα Ιστορίας για την περίοδο της δικτατορίας και ότι υπήρχαν και ορισμένες άλλες έτσι, παρεμβάσεις συλλογικές. Εκτεταμένη ανακοίνωση της Κεντρικής Επιτροπής, δεν θυμάμαι τώρα με ποια αφορμή επαιτειακή, ακριβώς, περίπου πριν από 10 χρόνια ή λιγότερο. Αλλά όχι δεν έχει την ιδιαίτερη αξία αυτή η μορφή του αγώνα και δεν βγάζει διαχρονικά συμπεράσματα και πολύ σημαντικά και αν θέλετε σε αυτόν τον τόμο, το καινούριο είναι ακριβώς αυτό. Ότι μελετάμε ακριβώς αυτή τη δράση, τη συγκεκριμένη αντιδικτατορική δράση με τις μορφές της. Αλλά το σημαντικότερο έτσι, για την ιστορία του κόμματος είναι ότι κρίθηκε και πανέκαμψε η δουλειά για τη συγκρότηση καταρχάς της ΚΝΕ, έτσι, που είναι πολλές δεκαετίες που το κόμμα δεν έχει την αυτοτελή κομμουνιστική νεολαία, τη δική του κομμουνιστική νεολαίστικη οργάνωση από τη διάλυση της ΣΟΚΝΕ και πέρα και
Στη συνέχεια, με μεγαλύτερη δυσκολία, πιο εύκολα προχώρησε η συγκρότηση της κινέμετα την ίδρυσή της το 1968, η συγκρότηση των κομματικών οργάνων και των κομματικών οργανώσεων βάσης στην Ελλάδα. Τώρα, μπαίνοντας σε αυτή καθ' αυτή την περίοδο της δικτατορίας, ένα από τα σημαντικά ζητήματα είναι να προβάλλουμε το χαρακτήρα της δικτατορίας και φυσικά αυτό είναι δεμένο, δεν μπορείς να χαρακτηρίσεις τη δικτατορία χωρίς να μιλήσεις για τα αίτια που οδήγησαν, τους παράγοντες που οδήγησαν στην στρατιωτική δικτατορία. Είναι μία μορφή του αστικού κράτους, η οποία διαμορφώθηκε στο έδαφος όλων των αστικών, πολιτικών και οικονομικών και στρατιωτικών παραγόντων, όπως εξελίχθηκαν στην προηγούμενη δεκαετία. Αν θέλουμε αυτό να το καταλάβουμε καλά, δηλαδή πρέπει να πάμε στο λεγόμενο τόπο γάμα 1, έτσι που είναι της περίοδου τέλος του 49, αρχή της δικτατορίας. Βέβαια, εδώ θα το πω συνοπτικά για τις ανάγκες αυτής της παρουσίασης. Και θα το πω γιατί μπορεί ακόμα να προκαλεί ερωτήματα ή παλιότερες τοποθετήσεις του κόμματος που δίνανε έμφαση ως βασικό παράγοντα της επιβολής της στρατιωτικής δικτατορίας τον αμερικάνικο παράγοντα, την αμερικάνικη παρέμβαση και που αυτό εν μέρει και στις παρεμβάσεις που γίνανε τώρα τις συνεδριακές, αλλά όχι μόνο, αλλά και τις επαιτειακές γύρω από το Πολυτεχνείο και μέσα από το Πολυτεχνείο κτλ. Από πολλές δυνάμεις αναπαράχθηκε αυτό. Και είναι από δυνάμεις οι οποίες εκείνη την εποχή ήταν μέλη της ΚΝΕ ή τουλάχιστον της ΑΔΕΦΕ, που ήταν το ευρύτερο, ας το πούμε έτσι, συνδικαλιστικό φοιτητικό σχήμα μέσα στο οποίο δρούσε η αντιδικτατορικά έτσι στα πανεπιστήμια η ΚΝΕ. Αναπαράγονται όμως και άλλα και άλλες τοποθετήσεις ερμηνείας του χαρακτήρα της δικτατορίας, ότι ήταν μια παρένθεση στο αστικό, στην αστική δημοκρατία, ότι ήταν ένα απόστημα, ότι ήταν, ξέρω εγώ, προϊόν της δράσης κάποιων αφρόνων αξιωματικών μέσα στο στρατό, ότι ήταν ένα ολοκληρωτικό κράτος, όπως λένε ολοκληρωτικά κράτη, το χιτλερικό, ναζιστικό, το φασιστικό του Μουσουλίνη και τα λοιπά, ή άλλα και τα λοιπά, ότι ήταν προϊόν της καχεκτικής, όπως τη λένε, αυτό είναι περισσότερο από πλευράς των αστών φιλελεύθερων πολιτικών και ιστορικών, καχεκτικής λειτουργίας της προηγούμενης αστικής δημοκρατίας και τα λοιπά. Θα καταλάβετε τώρα ότι εμείς δεν συμμεροζόμαστε καθόλου όλες αυτές τις προσεγγίσεις και γιατί, και θα το εξηγήσουμε και βέβαια στον τόπο υπάρχει πολύ, πολύ πιο αναλυτικά, δεν μπορώ να δω, ή φαντάζομαι ότι τρώω αρκετό χρόνο. Από ταξική σκοπιά θα λέγαμε υπάρχει το προφανές, τουλάχιστον για τις δικές μας δυνάμεις, τις εξοικειωμένες με την προσέγγιση του διαλεκτικού υλισμού στην κοινωνική εξέλιξη, στην ιστορία. Ότι ήταν δηλαδή μία μορφή αστικής δικτατορίας, αστικής εξουσίας, ως στρατιωτική, με την ιδιαιτερότητά της ότι ήταν στρατιωτική παρέμβαση και όχι πολιτική παρέμβαση, έτσι, για την αναστολή του αστικού κοινοβουλευτισμού που εν μέρει καλυπτόταν από το ίδιο το υπάρχον τότε Σύνταγμα,
που έδινε αυτή τη δυνατότητα της αναστολής, αλλά την έδινε στο βασιλιά. Όταν εκτιμούσε ο βασιλιάς ότι υπήρχαν κίνδυνοι για το αστικό καθεστώς και τη δυνατότητα με την αναστολή να κηρυχθεί δηλαδή κατάσταση πολυαρκίας που συνέμενε την αναστολή μια σειρά από άθρων του συντάγματος πάνω στα οποία κατεοχυρώνεται τη λεγόμενη ελευθερία κίνησης ιδεών, συνδικαλισμού, επιτρέπει την κατάργησή τους, την κατάργηση κομμάτων, την παρανομία, επιτρέπει, ξέρω εγώ, την λογοκρισία στα πάντα, στην ανθρωπογραφία, στην κινηματογραφική, στη λογοτεχνική δημιουργία κτλ. Κτλ. Αυτά είναι στοιχείο, ήταν, είναι και θα είναι κάθε συντάγματος καπιταλιστικού κράτους σε οποιαδήποτε χώρα. Το στοιχείο της υπέρβασης είναι ότι η αναστολή αυτή δεν έγινε από τον βασιλιά ή έστω με παραγγελία του βασιλιά στο στρατό, εξάλλου ο βασιλιάς είναι επικεφαλής του στρατού, έτσι. Αλλά έγινε, δεν έγινε, αν θέλετε, από το τμήμα των ανώτερων στρατιωτικών, των συνταγματαρχών, για παλιά φορά. Όχι, των στρατηγών, συγγνώμη. Των στρατηγών για τα σώματα, όλα και τα τρία σώματα, τέλος πάντων. Αλλά έγινε από τους συνταγματάρχες, από κάποιους συνταγματάρχες, για αναστολή. Αυτό όμως δεν πάβει το ζήτημα ότι, προσέξτε, όλες οι πολιτικές δυνάμεις εκείνης της περιόδου, παράγοντες του κεφαλαίου εκείνης της περιόδου και του εφοπλιστικού και του τραπεζικού, θα βρείτε τα στοιχεία αναλυτικά στο δοκίμιο, παράγοντες, δηλαδή εκδότες και εφημερίδων, δεν είχαμε άλλα μέσα μαζικής ενημέρωσης τότε, με τη δικτατορία της τηλεόρασης στην Ελλάδα. Λοιπόν, όλοι μιλάνε για την αναγκαιότητα αναστολής του αστικού κοινοβουλευτισμού, διότι θεωρούν ότι έχει συγκεντρωθεί μια σειρά, έχουν συγκεντρωθεί από προβλήματα τα οποία δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν με την υπάρχουσα σύνθεση των πολιτικών κομμάτων και την υπάρχουσα λειτουργία της κυβέρνησης και όχι μόνο, αλλά και μια σειρά από θεσμών του συστήματος, ακόμα και του ίδιου του στρατού. Δηλαδή, τίποτα δεν ήταν κεραυνός νεθρία σε σχέση με το πραξικόπημα. Ποια είναι η διαφορά? Αντί να το κάνει ο βασιλιάς, ή αντί να το κάνουμε, βρισκόμουν σε άμεση σχέση. Η στρατηγή, πάντα συγγνώμη, τα μπερδεύω, δεν μπορώ να τα διορθώσω με τίποτα. Η στρατηγή, λοιπόν, σε σχέση με τους παρακάτω, το κάνουμε παρακάτω. Εδώ πολλές φορές γεννιέται το ερώτημα, μα αυτή η παρακάτω τι ήταν? Ήτανε κάτι αποσπασμένο από τη διαμόρφωση του αστικού κράτους εκείνης της εποχής, τους εφοπλιστές, τους βιομηχάνους, τους τραπεζίτες, τα πολιτικά κόμματα, τις εφημερίδες κτλ. Ή, αν θέλετε, ήταν ένας τόσο ιδιαίτερος παραστρατιωτικός μηχανισμός οργανωμένος μέσα στις ένοπλες δυνάμεις? Όχι. Και ο Παπαδόπουλος και ο Ιωαννίδης και μια σειρά άλλοι, έτσι, ήτανε στελέχη. Σαν τέτοια στελέχη, εννοώ στρατιωτικά στελέχη, είχαν επαφές όχι μόνο με ό,τι υπήρχε στην Ελλάδα, αλλά πάρτε υπόψη σας ότι η Ελλάδα είναι μέλος του ΝΑΤΟ. Επομένως, με τις επαφές, τις ένοπλες που έχει επισήμως το ΝΑΤΟ, οι ένοπλες δυνάμεις της Ελλάδας με τα επιτελεία του ΝΑΤΟ ή
οι υπηρεσίες πληροφόρησης, έτσι, κατασκοπίας και τα ρέστα, με τις αντίστοιχες πληροφορίες πάλι της βασικής, ας το πούμε έτσι, δύναμης του ΝΑΤΟ, της ηγέτητας δύναμης, που είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Ή αν θέλετε να το πάμε και ακόμα πιο πίσω και θα τα δείτε τα στοιχεία αναλυτικά μέσα στον τόμο, ήταν στελέχη τα οποία είχαν σχέση με τον παλιότερο ιδέα που ήταν μια κάθετη οργάνωση μέσα στο στρατό στην προηγούμενη χρονική περίοδο. Είχαν όλη σχέση, ή αν θέλετε είχαν όλη σχέση και με τους παραπάνω, έτσι, με τους στρατηγούς και τα λοιπά, με όλο τον τρόπο που γινόταν η διαπαιδαγώγηση μέσα στο στρατό. Έχουμε πάρα πολλά αναλυτικά τέτοια στοιχεία, έτσι, για όποιον ενδιαφέρεται, γιατί σε μια συζήτηση που κάναμε χθες και στο τμήμα ιστορίας της Κομματικής Οργάνωσης Θεσσαλονίκης, υπάρχουν και ιδιαίτερα ερευνητικά ενδιαφέροντα και καλώς υπάρχουν, γιατί δεν σημαίνει ότι αυτά που έχουμε δεν μπορούν να εμπλουτιστούν διερευνητικά. Θέλουμε να πούμε δηλαδή, έτσι, ότι όλο αυτό δεν ήταν κάτι που ξεπήδησε ξαφνικά. Είχε σχέση με όλη τη δομή του αστικού κράτους και σχέσεις με πολιτικούς και τα σχετικά. Ακόμα και το σχέδιο που κινήθηκε για την κατάληψη των κρίσιμων σημείων, μέσων, δομών, εξουσίας και τα λοιπά για να επιβάλλει την καταστολή και της κυβέρνησης και των κομμάτων και του κοινοβουλίου και να ελέγξει ακόμα, αν θέλετε, και τους στρατηγούς, ήτανε το εκπονημένο σχέδιο που υπήρχε, το λεγόμενο Προμηθεύς, για την καταστολή, υποτίθεται αυτό, από το 49, το 50 και μετά, για δύο περίπου δεκαετίες, για 17 χρόνια, για την καταστολή όλων αυτών που σας είπα, από το Σύνταγμα και τα ρέστα, από τον κίνδυνο του κομμουνισμού. Τι κάνανε? Το συμπληρώσανε, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς λεγόταν αυτό το ιδιωτικό σχέδιο, το επιχειρησιακό στρατιωτικό, που συμπληρώσανε τον Προμηθέα, έτσι, για να επεκταθεί αυτή η καταστολή και σε δυνάμεις, αστικές πολιτικές και στρατιωτικές δυνάμεις. Και φυσικά να επιβληθεί και στο βασιλιά. Αυτό, αυτή η επέκταση, ας το πούμε, έγινε. Τώρα, γιατί έγινε όλο αυτό, έτσι, ή μάλλον πριν να πάμε σε όλο αυτό. Υπάρχει μια ολόκληρη συζήτηση ότι πρόκειται για ένα, όχι στρατιωτικό πραξικόπημα, αλλά πρόκειται για ένα φασιστικό, από την άποψη της ιδεολογίας, αλλά και από την άποψη της πολιτικής. Αυτό δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό με ποια έννοια, παίρνοντας υπόψη μας έτσι το ναζιστικό και το φασιστικό ιταλικό. Αυτά και τα δύο, και ο φασισμός και ο ναζισμός, από την άποψη της οργάνωσης, δεν ήταν κυρίως στρατιωτικές, ήταν πολιτικά κόμματα, πολιτικές κινήσεις. Και μάλιστα που ήταν οργανωμένες από πάνω μέχρι κάτω και μάλιστα και στην νεολαία. Φυσικά συνδέαμε με αυτή την πολιτική οργάνωση, με τις διασυνδέσεις που είχαν στο στρατό και τα λοιπά, για να οργανώνουν, να αποκτούν όπλα και να έχουν ένοπλα δικά τους τμήματα. Όπως ήταν κυρίως με την νεολαία και τα λοιπά. Και όχι μόνο, και για να χτυπάνε τους εργάτες, το εργατικό κίνημα, κυρίως στη Γερμανία. Δηλαδή είναι πολύ μεγάλη διαφορά, συν το ότι η ηγεσία τους αναδείχθηκε μέσα από πολιτικές διεργασίες, αστικές κοινοβουλευτικές διεργασίες αναδείχθηκε και μετά χρησιμοποίησε
αυτή την ιδιότητά της ως πρωθυπουργή, ως πρόεδρε, ως πώς το λέγονται, καγκελάριος, για να πω, Κάιζερ και τα λοιπά, χρησιμοποίησαν αυτή την ιδιότητα για να κάνουν την καταστολή με αυτή την πολιτική ιδιότητα. Είναι μεγάλη διαφορά. Άλλη διαφορά είναι σε πιο κοινωνικο-οικονομικό έδαφος αναπτύχθηκε ο φασισμός-ναζισμός. Ήταν σε έδαφος γενικευμένης οικονομικής κρίσης, όταν λέω γενικευμένης, δηλαδή που δεν αφορούσε μόνο ένα κράτος, και προετοιμασίας ενός εκτεταμένου πολέμου. Και το πρώτο πράγμα που κάνανε και πήραν στα χέρια τους είναι να οργανώσουν και να επεκτείνουν την πολεμική βιομηχανία και να χρησιμοποιήσουν τα άλλα τμήματα της βιομηχανίας, κυρίως της μεταποίησης, για να εξυπηρετηθεί η πολεμική βιομηχανία. Δεν έχει τέτοιο στοιχείο, έτσι, εννοείται, σε αυτή την περίπτωση. Το τρίτο ζήτημα, το οποίο έχει συνάφεια με τον φασισμό, είναι στοιχεία ιδεολογικά του φασισμού που υιοθετεί όντως η Χούντα. Από τα γνωστά πατρίς οικογένεια, θρησκεία οικογένεια, από το ζήτημα της διαμόρφωσης της εθνικόφρονας νομιμότητας, και μια σειρά άλλα τέτοια στοιχεία που πραγματικά τα παίρνουν από αυτόν τον χώρο και προσπαθούν να τα προωθήσουν σε επίπεδο προπαγανδιστικό, θα έλεγα, τα παίρνουν και προσπαθούν βέβαια να τα διοχετεύσουν και τα διοχετεύουν για σημαντικό χρονικό διάστημα σε όλο το εκπαιδευτικό σύστημα, στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, στα μέσα του μαζικού πολιτιστικού έργου, δηλαδή ελέγχουν τα πάντα, κινηματογράφους, θέατρα, βιβλία και τα ρέστα, σε όλη αυτή την κατεύθυνση. Για αρκετό χρονικό διάστημα. Χρησιμοποιούν όμως ιδεολογικά το ότι κάνουν το πραξικόπημα για να εξουδετερώσουν τον κομμουνιστικό κίνδυνο. Αυτό είναι ένας μύθος, τον οποίο ακόμα και αστεί η ιστορική πολιτική και κυρίως η ιστορική που θέλουν να έχουν μια ορισμένη συνέπεια με την αντικειμενικότητα, δεν το δέχονται. Δεν υπήρχε κίνδυνος κομμουνιστικός. Αφού, προσέξτε, το κόμμα δεν είχε καν οργανωτική υπόσταση μέσα στην Ελλάδα. Για να μην πω και στα ζητήματα των ιδεολογικών, στρατηγικών στόχων και επιλογών, που θα μπω στη συνέχεια, έτσι, που λίγο πολύ είναι γνωστοί, γιατί τα έχουμε κατά κόρον αναδείξει και μελετήσει και στους προηγούμενους τόμους. Αλλά κρατήστε το κύριο, δεν υπήρχε. Βέβαια, θα μου πείτε, εκφράζει κάτι που πρέπει να το παίρνουμε υπόψη και στις σύγχρονες τις σημερινές συνθήκες. Ότι έχουν ανησυχία και μιλάνε καθαρά, και δεν εννοούμε τώρα για τους πραξικοπηματίες τους συγκεκριμένους, αλλά και πολιτική και άλλα επιτελεία κτλ. Ότι μιλάνε καθαρά, ότι ανησυχούν και για την εξέλιξη της ΕΔΑ, με το δεδομένο ότι το 58 έρχεται αξιωματική αντιπολίτευση. Ότι συνδυάζουν αυτήν την περίπτωση της ΕΔΑ με δεδομένο ότι μέσα στην ΕΔΑ βρουν κομμουνιστές. Έτσι. Είναι το μεγαλύτερο μέρος κομμουνιστές. Ανησυχούν σε συνδυασμό με το γεγονός ότι έχει αστάθεια η κυβερνητική θητεία της Ένωσης Κέντρου. Και δεν έχει μόνο αστάθεια, αλλά συνδέεται με μια σειρά ζητήματα κρίσιμα. Οι αποστασίες, οι εξαγορές κτλ. Έτσι. Το γεγονός ότι γίνονται αλλεπάλληλες είναι
κυβερνήσεις που κρατάνε από 3 μέχρι 6, 7, 8, στην καλύτερη περίπτωση μήνες, αλλά δεν είναι τόσο αυτό, γιατί αυτό μπορεί να το συναντήσεις και σε άλλα κράτη. Είναι σε σχέση με το πώς λειτουργούν οι κυβερνήσεις σε σχέση με το παράγοντα, με το θεσμικό παράγοντα που λέγεται βασιλεία, θρόνος στην Ελλάδα, που έχει αρμοδιότητες ακόμα, σε σχέση με τον καθορισμό των στρατηγών, έτσι, ο εξάλλου του πεζικού, ο επικεφαλής είναι ο ίδιος ο βασιλιάς, σύμφωνα και με τον νόμο, με το σύνταγμα, που έχει σχέση με τη δυνατότητα να πάβει κυβερνήσεις, ανεξάρτητα από τη σύνθεση της Βουλής, που έχει τον κύριο λόγο στην θεσμοθέτηση μιας κυβέρνησης, που έχει τον έλεγχο σε κρίσιμες, ας το πούμε, υπουργικές θέσεις, όπως είναι ο Υπουργός Άμυνας, που οι συγκρούσεις, όπως ξέρετε, γίνανε και με την Νέα Δημοκρατία επί Κωνσταντίνου Καραμαλή και με την Ένωση Κέντρου με Πρωθυπουργό τον Γιώργο Παπανδρέου, έτσι. Και είναι όλα αυτά, δηλαδή, που κάνουν το σύστημα να έχει φρακάρει για τη χρονική περίοδο που μιλάμε. Και μέσα σε αυτό το φρακάρισμα, εντάξει, πάντα υπάρχει και το... Είπαμε αυτό ότι δεν κινδύνευε, βεβαίως. Αλλά υπάρχουν και μυαλά τα οποία βλέπουν και πιο μπροστά και ανησυχούν. Κοιτάξτε, υπάρχει μία διαφορά. Το Ιταλικό Κομμουνιστικό... Αφορά αυτή τη χρονική περίοδο που συζητάμε. Το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα, το οποίο έγινε πρώτο κόμμα, όχι δεύτερο, το Γαλλικό ήταν και δεύτερο, πρώτο, σε εκλογική δύναμη και σε βουλευτική δύναμη. Πες, ας το πω έτσι, δεν φοβάμαι να το πω, ότι ήταν οπορτουνιστική και η δικιά μας παρέμβαση για την περίοδο που συζητάμε. Από άποψη στρατηγικής. Αλλά δεν ήταν το κόμμα μας, δεν είχε κάνει μία συνολική αναθεώρηση σε ιδεολογική βάση. Δεν έλεγε αυτά που έλεγαν τα κόμματα του αναθεωρητισμού, του ευρωκομμουνισμού. Και όχι μόνο δεν τα έλεγε, αλλά είχαμε ανοίξει και μέτωπο μαζί τους. Ότι η εργατική τάξη έχει χάσει τον ιστορικό της ρόλο, ότι υπάρχουν άλλες κοινωνικές δυνάμεις όπως οι επιστήμονες, η νεολαία, το φοιτητικό κίνημα που θα παίξουν ρόλο στην κοινωνική εξέλιξη κτλ. Ότι δεν χρειάζεται γενικώς επανάσταση, δηλαδή συνολική σύγκρουση κτλ. Για να ατραπεί ο καπιταλισμός, αλλά μέσω των αστικών κοινοβουλίων κτλ. Προσέξτε, το κόμμα μας δεν απαρνήθηκε ποτέ σε διακηρυκτικό επίπεδο, ούτε και για αυτή την περίοδο, την αναγκαιότητα του σοσιαλισμού και την επανάσταση ως δράση ταξική για να φτάσει εκεί. Τι έκανε όμως, έλεγε ότι πριν από αυτό απαιτείται ένα στάδιο, ένα στάδιο που θα εξομαλύνει την έλλειψη αστικής δημοκρατίας σύγχρονης και τα λοιπά, ένα στάδιο που θα εξομαλύνει την παρανομία απέναντι στο κόμμα και τα λοιπά, τον απόλυτο, ξέρω εγώ, το ότι έχει φυλακές, εξορίες και τα λοιπά και τα ρέστα. Και αυτό το στάδιο στο οποίο μπορεί να παίξει ρυθμιστικό ρόλο πολιτικό και το ΚΚΕ θα διαμορφώσει καλύτερες συνθήκες για να επιταχυνθεί, ας το πούμε, η διαδικασία για να πάει στην Επανάσταση. Και έβαζε πριν από την Επανάσταση για την κατάκτηση της εργατικής επαναστατικής εξουσίας κι άλλο ένας
σκαλοπάτι στάδιο, πέστε το όπως θέλετε, ότι μπορεί να είναι μια πιο διευρυμένη αντιμπεριαλιστική, αντιμονοπωλιακή κυβέρνηση που δεν καταργεί τον καπιταλισμό, αλλά τον περιορίζει, διαμορφώνει κάποιες προϋποθέσεις κτλ. Τα λέω αυτά για να δείτε ότι παρόλα αυτά, παρόλο που αυτό δεν είναι κίνδυνος άμεσος κομμουνιστικός και για αυτή την περίοδο και για το 58 και για το 67 και για τη συνέχεια, για την αστική εξουσία, παρόλο που δεν έχουν σχέση με αυτά που έλεγε το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα, ότι μέσω, έχει επιτευχθεί πια μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο ο ιστορικός συμβιβασμός και δεν χρειάζεται να τα ξεκυπάει. Παρ' όλα αυτά, τα αρχεία, τα βρετανικά του Foreign Office έχουν δώσει ότι δεν θα επιτρέπανε και δεν επιτρέψανε να συμμετάσχει σε κυβέρνηση στο καπιταλιστικό έδαφος του Ιταλικού Κομμουνιστικού Κόμμα. Φανταστείτε λοιπόν πολύ περισσότερο. Δεν μιλάμε εδώ για ΚΚΕ, αφού είναι παράνομο, αλλά μιλάμε για ΕΔΑ που συμμετέχει το ΚΚΕ μέσα, όμως. Αλλά φοβούνται και μια δυναμική εξελίξεων που μπορεί. Και βεβαίως έχοντας το κύριο, ότι κινδύνευσε η αστική εξουσία πριν από πριν δύο δεκαετίες κάρτας. Λοιπόν, όλα αυτά λοιπόν διαμορφώνουν νέες συνθήκες. Κοντολογείς, ό,τι είχε συμμαζέψει η αστική εξουσία, ό,τι πιο αντιδραστικό, από το παλάτι μέχρι παραστρατιωτικές οργανώσεις και τα λοιπά, μέσα και έξω από το στρατό και τα λοιπά και τα ρέστα, κι εγώ ότι είχε διαμορφώσει σαν ένα πλέγμα για να χτυπήσει. Γιατί με το τέλος, με την ήττα του Δουσουέ δεν σημαίνει ότι διαλύθηκε η επιρροή, η δυνατότητα οργάνωσης εργατικών, λαϊκών, κινητοποιήσεων κτλ. Και θα το δείτε στον προηγούμενο τόπο, ότι υπήρχαν πολλές και συμμετοχές με μεγάλη συμμετοχή, και αγροτικές και εργατικές και άλλες λαϊκές, και μαθητικές και φοιτητικές, δεν είχε διαλυθεί αυτό το πράγμα, έτσι. Οπότε πάντα παραμένει, πώς να το πω, ένας φόβος. Αλλά όλο αυτό πια φτάνει στη δεκαετία του 60 να μην μπορεί να ελέγξει, να χειραγωγήσει, που λέμε, μαζικά τις εργατικές λαϊκές δυνάμεις με αυτό το διαμορφωμένο σύστημα, απαιτούνται εξυγχρονισμοί. Απαιτούνται εξυγχρονισμοί που αφορούν τη λειτουργία όλου του κοινοβουλευτισμού και όχι μόνο, αλλά και τη σχέση του παλατιού με αυτό. Και ενώ υπάρχει, και θα το δείτε αυτό και στα απομνημονεύματα και στα ντοκουμέντα της εποχής κτλ., όχι μόνο από τη μεριά των λεγόμενων ή κάποιου μέρους της Ένωσης Κέντρου, του κεντρώου χώρου, πολιτικού χώρου, αλλά και από τη μεριά των αστών φιλελεύθερων. Αλλά κυρίως αντιδρούν, ξέρετε, το παλάτι αντιδρά. Ούτε οι Ηνωμένες Πολιτείες αντιδρούν στον εξυγχρονισμό, διότι δεν θα κινδύνευε από τον εξυγχρονισμό η σχέση της Ελλάδας στο ΝΑΤΟ και η σχέση της Ελλάδας με, ειδικότερα με βάσεις αμερικάνικες στην Ελλάδα, ούτε η σχέση της Ελλάδας με την τότε ΕΟΚ. Αλλά θα έπρεπε, ας το πούμε, φυσιολογικά να αλλάξει, να μείνει τελείως εθνοτυπική η ύπαρξη του θρόνου στην Ελλάδα, όπως είναι στην Αγγλία, στην Ολλανδία, σε άλλες χώρες. Το τρίτο ζήτημα, το οποίο ήταν αγκάθι όλης της περιόδου, ήταν το κυπριακό στην εξωτερική πολιτική της Ελλάδας. Ένα δύσκολο ζήτημα, με την έννοια ενώ είχε ξεκινήσει από τις αστικές δυνάμεις, πολιτικές και στρατιωτικές και τα λοιπά, και
τμήματα του κεφαλαίου κτλ. Να θέλουν αρχικά την αυτοδιάθεση της Κύπρου, αλλά στην προοπτική της ένωσης της Κύπρου με την Ελλάδα. Αυτό δεν εξελίχθηκε έτσι. Λόγω της αντίδρασης βασικά της Βρετανίας, η οποία τροφοδότησε και την ισχυροποίηση της παρουσίας της Τουρκίας στην Κύπρο, που αρχικά ήταν άκρως μειοψηφική, να πούμε έτσι. Και έτσι δρομολογήθηκε, ας το πούμε, επειδή οι αστικές κυβερνήσεις στο ελληνικό κράτος συνολικότερα δεν ήθελαν να τα βάλει με τους Βρετανούς, με την που ήταν βασική σύμμαχη δύναμη, που τη βοήθησε και στη διάσωση της εξουσίας της αμέσως μετά την αποχώρηση των γερμανικών, των δυνάμεων κατοχή, δεν ήταν μόνο γερμανικές, ήταν και βουλγάρικες τότε. Γι' αυτό είχε αυτές τις παλαινοδίες. Οι παλαινοδίες όμως δημιούργησαν στην πορεία αντιδράσεις σε εκείνο το κομμάτι της Κύπρου που οδηγήθηκε στην το αστικό, έτσι εννοείται, με επικεφαλή στο Μακάριο, που οδηγήθηκε στη διεκδίκηση της ανεξαρτησίας. Και αυτό δημιουργήσε και αντιδράσεις, ας το πούμε, στον αστικό και στρατιωτικό, σε ένα αστικού, πολιτικού και στρατιωτικού κόσμου της Ελλάδας, ότι δεν ακολουθούσε συνεπή πολιτική σε σχέση με το Κυπριακό. Ήταν ένα αγκάρι. Τι έλυσε τώρα η δικτατορία σε σχέση με αυτά τα ζητήματα? Έλυσε τον εξυγχρονισμό και ουσιαστικά την κατάργηση της βασιλείας και την αναδόμηση του όλου συστήματος συνταγματικού, δικαστικού, πολιτικού κτλ. Έβαλε τις βάσεις για να τις παραλάβει και να τις προωθήσει έτσι μετά την επαναφορά της αστικής δημοκρατίας που έγινε συνολικά μεταξύ των δυνάμεων της Χούντας και του αστικού πολιτικού κόσμου. Δεν έλυσε αλλά περιέπλεξε χειρότερα το ζήτημα το Κυπριακό. Δεν το αναλύω για να μην φάω χρόνο, γιατί το θεωρώ γνωστό. Και ουσιαστικά σταθεροποίησε, μονιμοποίησε, πρέπει να το πω έτσι, τη διχοτόμηση της Κύπρου. Τώρα, ορισμένα άλλα ζητήματα που είναι παρεξηγημένα, συνειδητά ή ασυνείδητα, όσον αφορά το ζήτημα της οικονομικής πολιτικής της δικτατορίας. Και εδώ υπάρχουν λάθη, μύθοι, θα έλεγα, τεράστιοι, σε σχέση με το ότι η δικτατορία ακολούθησε μία τελείως διαφορετική πολιτική σε σχέση με τις κοινοβουλευτικές κυβερνήσεις των δύο προηγούμενων δεκαετιών, δηλαδή μετά το 50. Είναι τεράστιος μύθος. Ποιο είναι το κριτήριό μας, για να το δούμε. Είναι αν η οικονομική πολιτική που ακολούθησε συνέβαλε στην εξέλιξη της εγχώριας συσσόρευσης κεφαλαίου. Αυτό είναι το κριτήριο. Δηλαδή αυτό που λέμε της διευρυμένης καπιταλιστικής αναπαραγωγής. Και με ποιες δυνάμεις κυρίως έγινε αυτό. Αν έγινε κυρίως, ενώ κεφαλαίες δυνάμεις, από αυτές που εδράζονταν στην Ελλάδα ή με την εισαγωγή ξένου κεφαλαίου. Έγινε όπως και προηγούμενα θα δείτε, από το 47-48 και μετά, με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχαν και ξένες επενδύσεις,
αλίμονο. Και τώρα υπάρχουν ξένες επενδύσεις, αλλά λέμε το κυρίως, έτσι. Δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχε συνεργασία του εγχώριου κεφαλαίου με το ξένο κεφάλαιο, αλλά πώς να το πω, δεν ήταν μπανανία που έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου, που το έβγαλε και κάτι θεωρητικά βιβλία κτλ. Σε σχέση με αυτό η Ελλάδα, και γι' αυτό έγινε το πραξικόπημα από τους Αμερικανούς για να τη χρησιμοποιήσουν ως οικονομική μπανανία. Και αν θέλετε, ήταν σχετικά πιο περίεργο. Το αμερικάνικο κεφάλαιο έκανε κάποιες επενδύσεις, κυρίως στα πετρέλαια και με κάποιους με καταγωγή ελληνική. Η πιο εμβληματική περίπτωση είναι του Έσο Πάπας, έτσι, αλλά δεν ήταν ο μόνος. Αλλά περισσότερο ήταν το εισαγόμενο κεφάλαιο, ήταν το ευρωπαϊκό. Και όχι το αμερικάνικο, ποτέ δεν ήταν το αμερικάνικο, κατ' εξαίρεση ορισμένους, όχι ευκαταφρόνητους, αλλά σε ορισμένους τομείς οικονομών. Μιλάω πηγαίνοντας ακόμα πιο πέρα, από τη δεκαετία του 20 και πέρα, για να μην πάω και πιο πίσω. Αυτό είναι το κύριο. Δεύτερο κύριο ζήτημα είναι ότι εξακολούθησε, για να μην σας πω ότι τα πρώτα χρόνια ενέτεινε κιόλας, τη λεγόμενη επεκτατική πολιτική, δημοσιονομική, και ό,τι αντίστοιχο συνεπάγεται για την νομισματική πολιτική, δηλαδή να το πω πιο απλά, να μπορεί σε ειδική βάση να εξασφαλίσει τη συνένεση ορισμένων λαϊκών δυνάμεων. Καταρχήν των αγροτικών, με γνωστό πάγμα στο τη διαγραφή των χρεών του, με το να δίνει ορισμένες δυνατότητες να δημιουργηθούν αυτό που λέμε λαϊκά μεσαία στρώματα, έδωσε κάρτα, άδειες, ταξί και τα λοιπά, και έδωσε μία διέξοδο από αυτούς που φεύγανε από την επαρχία, έτσι να μπορούν, και είχαν μία πεντάρα συσσωρευμένη από την αγροτική, τα παιδιά τους και τα λοιπά, να ορισμένη η επιδοματική πολιτική που αφορούσε και την εργατική τάξη, ορισμένη, όχι πολύ εκτεταμένα, έδωσε όμως διάφορους τρόπους ώστε να ενισχύεται το εισόδημα το εργατικό, το λαϊκό. Π.χ. κατά κόρον την αντιπαροχή οικοπαίδου για να γίνουν πολυκατοικίες και τις ανεργική καταβολή, έτσι και η κατασκευαστική στα κέρια, πρώτα απ' όλα στην Αττική, αλλά και σε άλλα μεγάλα αστικά κέρια. Αυτά όμως όλα τα έκανε μέχρι να εκδηλωθεί η κρίση, η παγκόσμια, που πήρε αρχικά την μορφή της πετρελαϊκής κρίσης το 1973. Και μετά άρδη, τα έχουμε αναλυτικά τα στοιχεία, τα έχουμε και από τον προηγούμενο τόμο, τα έχουμε ακόμα και από τον τόμο τον Β τότε που βγάλαμε, τις περιόδου 49-68, αλλά που στην οικονομία, επειδή δεν κόβονται οι δεκαετίες, ή αν το κόψεις ανεξάρτητα από τη δεκαετία, πρέπει να δεις τη φάση του κύκλου της κρίσης. Έπρεπε να πάμε μέχρι την κρίση του 73, τα έχουμε και πιο αναλυτικά, θα έλεγα. Σε αυτή την περίοδο, λοιπόν, πότε αλλάζει άρτη και από τους ίδιους τραπεζίτες επικεφαλής, τους ίδιους οικονομικούς επικεφαλής, έτσι, όταν πέφτει στην κρίση. Οπότε εκεί αλλάζει η πολιτική. Και αν θέλετε, τι επιβεβαιώνεται περίτρανα και εδώ πέρα, αυτό που το έχουμε πει πάρα πολλές φορές, έτσι, ότι δεν είναι ο ιδεολογικός χαρακτήρας ενός αστικού κόμματος το κύριο χαρακτηριστικό για τη διαμόρφωση μιας οικονομικής πολιτικής, με την έννοια αυτό που λέμε το μείγμα, τι μείγμα θα ακολουθήσει.
Έτσι. Αλλά είναι σε ποια φάση του οικονομικού κύκλου της κρίσης, του καπιταλιστικού, πρέπει να διαχειριστεί. Και έχουμε την εμπειρία. Ο αριστερός ΣΥΡΙΖΑ εφάρμοσε την πιο περιοριστική πολιτική. Ο φιλελεύθερος, η φιλελεύθερη Νέα Δημοκρατία και επί Κωνσταντίνου Καραμαλή και επί Κυριάκου Καραμαλή, Κυριάκου Μητσοτάκη, πιο επεκτατικές πολιτικές. Έτσι. Γιατί βρεθήκαμε σε διαφορετικές συνθήκες. Επίσης, μέγιστο, πώς να το πω, λάθος, μύθος, συνειδητός κτλ. Είναι όσοι ισχυρίζονται, και δεν είναι λίγοι, ότι η ΕΟΚ ως αντίπαλα απέναντι στο δικτατορικό καθεστώς διέκοψε την διαδικασία της ένταξης. Δεν υπήρχε διαδικασία ένταξης, ήταν η Ελλάδα ενσωματωμένη στη διαδικασία της σύντασης, που βεβαίως υπήρχε απόφαση για ένταξη, σύνδεση σήμαινε ευνοϊκές διατάξεις, κυρίως όσον αφορά προστασία της ελληνικής οικονομίας στην και σταδιακής κατάργησης των δασμών και ευνοϊκή για τις εξαγωγές. Αυτό δεν άλλαξε σε τίποτα απολύτως. Τι υπήρχε που καμιά φορά γίνεται ίσως όχι συνειδητό λάθος, ότι υπήρξε μία καταδίκη από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, που όμως το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο δεν ήταν όργανο της ΕΟΚ. Ήταν όργανο στο οποίο συμμετείχαν και χώρες οι οποίες ήταν σε άλλο οικονομικό, προς το να λένε, συνασπισμό, έτσι, και κυρίως οι σκανδιναβικές. Υπήρξε μία καταδίκη της, και για ένα διάστημα από παμπή της δικτατορίας από το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο, το οποίο όμως δεν στοιχίζει τίποτα οικονομικά. Πολιτικά ήταν τελείως διακηρυκτικό, γιατί δεν είχε και πολιτικά, δεν ήταν ότι αυτό το Συμβούλιο, ξέρω εγώ, παρενέβαινε στη σχέση της μεταφοράς όπλων κτλ. Τι υπήρχε από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, στο πολύ πρώτο διάστημα, έτσι. Υπήρξε μία απόφαση αναστολής της μεταφοράς, όπως το λέτε, αποστολής βαριών όπλων, βαρέων όπλων στην Ελλάδα, το οποίο γρήγορα με το ξέσπασμα του Αραβο-Ισραηλινού πολέμου αναστάθηκε. Δηλαδή δεν υπήρχαν, ξεχάστε αυτά. Τα ζητήματα. Έχει ένα ενδιαφέρον η εξωτερική πολιτική της δικτατορίας. Και εδώ θα πούμε ότι σε γενικές γραμμές, έτσι, ήταν στην ίδια κατεύθυνση που ήταν και οι μετεμφυλιακές κοινοβουλευτικές κυβερνήσεις. Ακολουθούσαν εξωτερική πολιτική. Δεν αφισβητήθηκε ποτέ η σχέση με τον ΝΑΤΟ, η βάση στην Ελλάδα. Αλλά τι υπήρχε πολύ σημειακά, λιγότερο θα λέγαμε από ότι στα πρώτα χρόνια της δεκαετίας του 50, σε ορισμένες περιπτώσεις επιχείρησε να υπερασπιστεί τα ελληνικά συμφέροντα σε μία ορισμένη, ας το πούμε, αντιπαράθεση με τα αμερικάνικα συμφέροντα, κυρίως στους Ισραήλ, στον Αραβο-Ισραηλινό πόλεμο, γιατί κοιτάξτε τώρα, η Αίγυπτος ήταν σύμμαχη της Ελλάδας και πριν και τώρα. Με την έννοια του υπήρχε και η ελληνική. Αυτή υπήρχαν οικονομικές σχέσεις και όλα τα σχετικά. Αλλά αυτό, σημειακά θα έλεγα, πιο ισχυρές ήταν ορισμένες αντιδράσεις που είχαν οι κυβερνήσεις. Τι ήταν τότε, συνεδριασμός, δεν θυμάμαι.
ιερέ, θα σας γελάσω. Ας πούμε, ήταν πιο ισχυρές και έπαιζε ρόλο εκφράζοντας αυτές τις πολιτικές δυνάμεις και τις οικονομικές και τις πολιτικές το βήμα τότε. Σε σχέση με το ΝΑΤΟ, την ένταξη στο ΝΑΤΟ δεν αμφισβητούσε την ένταξη, αλλά θεωρούσε ότι έπρεπε να είναι πιο διεκδικητικό το ελληνικό κράτος η κυβέρνηση για να πάρει ανταλλάγματα και μάλιστα σε σχέση με αυτά που διεκδικούσε και τελικά έπαιρνε η Τουρκία. Ή σε σχέση με τις αμερικανικές βάσεις στην Ελλάδα, το ίδιο. Ή σε σχέση, αν θέλετε, που εκεί μάλλον ανατράπηκε. Δεν έχουμε και την απόλυτη γνώση της αλήθειας, δεν ξέρω πότε θα αποκαλυφθεί, σε σχέση με την ματέωση της μεταφοράς και αποθήκευσης πυρηνικών στην Ελλάδα, τη δεκαετία του 50. Έτσι, αυτά ήταν πιο σημαντικά. Αλλά και σε αυτή την περίοδο και λίγο χρόνια μετά και τα λοιπά και στην δεκαετία του 60 και στη δεκαετία του 60 στα χρόνια της δικτατορίας, τι έχουμε, αν δείτε το συνολικό στην Ευρώπη και τα λοιπά, έχουμε μία τάση ισχυρά καπιταλιστικά κράτη να προσπαθούν να αυτονομηθούν σε σχέση με τη ΣΥΠΑ, διεκδικώντας καλύτερη θέση στο διεθνές υπεριαλιστικό σύστημα. Σε αυτή τη γραφή, με πιο ευρηματική την κίνηση του De Gaulle, που βγήκε από το στρατιωτικό στέλος του ΝΑΤΟ, με ξεκίνημα οικονομικών σχέσεων με τα σοσιαλιστικά κράτη από τις χώρες τις ευρωπαϊκές, σε μια φάση που αρχίζει έτσι λίγο να περιορίζεται και η πρώτη έξαρση του ψυχρού πολέμου και προσπαθώντας να βγουν στους Αμερικάνους. Και μέσα σε αυτό το πλαίσιο έχουμε και κινήσεις της δικτατορίας για οικονομικές σχέσεις με ορισμένα σοσιαλιστικά κράτη. Και με τη Σοβιετική Ένωση, αλλά κυρίως με Κίνα, Αλβανία, Ρουμανία. Κυρίως με αυτά τα κράτη, αν θέλετε, τα οποία είτε δεν ήταν στο Σύμφωνο της Βαρσοβίας, το στρατιωτικό πολιτικό, είτε ήταν με το μισό πόδι. Και επεδίωκε η δικτατορία να προσελκύσει τη Βουλγαρία, που ήταν στο Σύμφωνο της Βαρσοβίας, στο Σύμφωνο Βαρσοβίας, σε μία συμμαχία κρατική, βαλκανική. Και έτσι να χτυπήσει, να δράσει διασπαστικά, ας το πούμε, απέναντι στη Σοβιετική Ένωση και στο Σύμφωνο της Βαρσοβίας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Οι οικονομικές σχέσεις είχαν και οι προηγούμενες κυβερνήσεις. Έχουμε αναλυτικά τα στοιχεία, γινόντουσαν εισαγωγές εργαλείων μηχανών προς το συμφέρον της ελληνικής βιομηχανίας με ευνοϊκούς όρους και μάλιστα με ανταλλαγή, δηλαδή στέλνοντας εμείς αγροτικά προϊόντα που είχαμε κάνει. Αυτή είναι η πραγματικότητα για την εξωτερική πολιτική της δικτατορίας, για τις σχέσεις της με τα κράτη τα ευρωπαϊκά, την Αμερική και τα τότε σοσιαλιστικά κράτη. Τώρα όσον αφορά το κρίσιμο ζήτημα έτσι τη στρατηγική. Είπα και προηγούμενα και δεν θα επεκταθώ παρά μόνο σε σχέση με το πώς εξελίσσεται ο αντιδικτατορικός αγώνας. Γιατί λίγο πολύ ξέρετε, ή το είπα και προηγούμενα, ποια ήταν η γραμμή. Η εξειδίκευση της γραμμής αυτής μέσα στην δικτατορία ήταν η διαμόρφωση μιας πολιτικής συμμαχίας όλων των συνεπών αντιδικτατορικών δυνάμεων για τη δράση, προσέξτε όμως, για τη δράση από τα κάτω που θα επέβαλε την ανατροπή της δικτατορίας, του δικτατορικού
της δικτατορικής κυβέρνησης και τα λοιπά, και θα διαμόρφωνε κυβέρνηση από όλες τις αντιδικτατορικές δυνάμεις, δηλαδή μέσα σε αυτές και το ΚΚΕ, που υποτίθεται ότι ήταν παράνομο και πριν, έτσι, τη δικτατορία. Και αυτή η κυβέρνηση θα αναλάβανε να προχωρήσει σε εισαγωγικά διάπτυτες, εκλογές κτλ. Για την αποκατάσταση της αστικής δημοκρατίας που θα αποφάσιζε και τελικά και για το θέμα της βασιλείας. Είχε αποφασιστεί πριν, αλλά με το λεγόμενο αφισβητούνταν η εγκυρότητα, έτσι, των δημοψηφισμάτων που είχε κάνει η δικτατορία. Αυτή ήταν η γραμμή του κόμματος. Αυτή η γραμμή του κόμματος δεν υλοποιήθηκε ποτέ σε επίπεδο συνεργασίας κορυφών, γιατί οι αστικές δυνάμεις, είτε οι κεντρώες υπό τον Μαύρο, τον Γιώργιο Μαύρο, που ήταν ο τελευταίος, ας το πούμε, όταν έγινε η δικτατορία, πρόεδρος της Ένωσης ΚΕΔ, είτε υπό των δυνάμεων αυτών που συγκρότησε ο Ανδρέας Παπανδρέου, το ΠΑΚ, έτσι, είτε ορισμένων σχημάτων που φτιάχτηκαν ως συνεργαζόμενα σχήματα. Τώρα η ΕΔΑ ήταν ένα τίποτα, αλλά είχε ορισμένους ηγέτες, ας πούμε, και ο Ιλιού τότε και τα λοιπά. Ο Κίκος όμως έπαιζε τον ουσιαστικό ρόλο, που ήταν στην ΕΔΑ μεν, αλλά ήταν του κουκού εσωτερικού, δηλαδή του κόμματος που είχε διασπαστεί, που διαμορφώθηκε από τη διάσπαση του κόμματος το 68. Τι γινόταν σε όλο αυτό? Καμία από αυτές τις δυνάμεις δεν κατέληγε σε μία τέτοια πολιτική συνεργασία. Περισσότερο κατέληγε και ο Ανδρέας Παπανδρέου που το έπαιζε. Αριστερός, να συνεργάζεται με τον Κύρκο και το αυτό και τον Ηλιού κτλ. Το κόμμα τότε τι έκανε? Έκανε κριτική στις ηγεσίες ότι δεν είναι συνεπής στη συγκρότηση ενός τέτοιου μετόπου και ταυτόχρονα, ας πούμε, πάλευε να αποκόψει, υποτίθεται, δυνάμεις από τα κάτω. Τώρα αυτό ήταν πάρα πολύ δύσκολο. Εδώ σας λέμε ότι δεν είχε οργανώσει κτλ. Η διαφορά όμως ήταν ότι το κόμμα έλεγε ότι η ανατροπή δεν πρέπει να γίνει και πρέπει να παρεμποδιστεί, να γίνει από τις κορυφές σε συμβιβασμό και σε συνεργασία με τις δικτατορικές δυνάμεις, αλλά να επιβληθεί από τα κάτω. Και εδώ πραγματικά πάλευε στο μέτρο του δυνατού και κυρίως όταν χαλάρωσε, όταν βγήκανε οι φυλακισμένοι, οι εξόριστοι κτλ. Με τη διαδικασία που ακολούθησε η δικτατορία με επικεφαλής τον Παπαδόπουλο της λεγόμενης φιλελευθερωποίησης, το πείραμα Μαρκεζίνη, που έβαλε δηλαδή υπουργό, όχι πια στρατιωτικό, αλλά πρώην πολιτικό, τον Μαρκεζίνη. Σε αυτή τη διαδικασία απέκτησε για το κόμμα περισσότερες δυνάμεις, χαλάρωσαν κάπως τα πράγματα, γίνονταν και πιο εύκολα εισαγωγές, πώς το λένε, μετακινήσεις από το εξωτερικό προς το εσωτερικό, στελεχών, δυνάμεων κτλ. Και άρχισε να συγκροτείται το εργατικό κίνημα, το φοιτητικό, είπαμε πιο γρήγορα κτλ. Άλλα κινήματα. Αυτή ήταν η γραμμή. Φτάνουμε στο 1973, που το 1973 είπαμε για λόγους οικονομικής κρίσης, για λόγους γενικότερους σε σχέση, έτσι, με τις διεργασίες σε παγκόσμιο επίπεδο, πόλεμος του Βιετνάμ, εξελίξεις σε άλλες χώρες, 68, τώρα εξέγερση, ξεσηκωμός, τι ήταν, πάντως ήταν μαζική δράση κτλ. Στην Γαλλία κτλ. Και εκτεταμένη, και όχι μόνο στο Παρίσι.
μια σειρά από παράγοντες δίνουν όθηση στο αντιδικτατορικό κίνημα. Και πάμε στις φοιτητικές κινητοποιήσεις. Φτάνοντας στις φοιτητικές κινητοποιήσεις, εξελίσσεται, εδώ είναι που είπα και προηγούμενα, το μελετήσαμε περισσότερο, είναι το θέμα τη σχέση του αθόρμητου με του συνειδητού. Θα το πω κάπως συνοπτικά, αλλά με βάση ερωτήσεις πολύ, γιατί φαντάζομαι ότι έχω φάει πολύ χρόνο. Πέραν των προβλέψεων μου. Λοιπόν, μπάς περιπτώσει. Θα το πω συνοπτικά. Για την κατάληψη του Πολυτεχνείου, για την εξέλιξη του Πολυτεχνείου, για την προοπτική εξόδου από το Πολυτεχνείο και τα λοιπά ή και το τι μέλη γενέστε στη συγκεκριμένη χρονική περίοδο, δεν υπήρχε σχέδιο, δεν υπήρχε υπολογισμός απολύτως από καμία πολιτική δύναμη εκείνης της εποχής. Ούτε από το κόμμα μας και την ΚΝΕ, ειδικά για αυτήν τη συγκεκριμένη κατάληξη του Πολυτεχνείου. Στη λογική του κόμματος και στη και συνυφασμένο με αυτό που είπαμε ότι του στόχου της ανατροπής της δικτατορίας με το κίνημα από τα κάτω από τη δράση των μαζών υπήρχαν οι λογικές και τέτοιων μορφών πάλης και χρησιμοποίησε τη μία νομική πιο οργανωμένα σε αυτή την κατεύθυνση. Όχι ότι με την πρώτη κίνηση τέτοια, η πρώτη τέτοια δράση ότι θα οδηγούσε όλοι και καλά στην κατάληψη ότι ήταν όριμο. Αλλά στην περίπτωση του Πολυτεχνείου δεν υπήρχε ούτε από τη μεριά του κόμματος. Αυτό είναι μια αδυναμία και εμείς λέμε και στην προσούλα που έχετε προλάβει να διαβάσετε και στο δοκείμενο που δεν έχετε διαβάσει, λέμε ότι είναι μια αδυναμία του κόμματος η οποία δράζεται και στην οργανωτική του αδυναμία που είναι κληρονομημένη σε βάθος χρόνου και στα θέματα της στρατηγικής του, αλλά όχι μόνο για την περίπτωση αυτής της στρατηγικής, αλλά κυρίως στα οργανωτικά ζητήματα. Μια δυναμία γιατί είχε δεδομένα διαδοχικής ανόδου των διαθέσεων των μαζών με την κηδεία του Παπανδρέου, με τις καταλήψεις της νομικής και μια σειρά άλλα ζητήματα. Που σημαίνει ότι πρέπει να προετοιμάζεις πάρα πολύ καλά, ακόμα και αν δεν ξέρεις ποια στιγμή θα εκδηλωθεί αυτό το πολύ ανεβασμένο και δεν μπορείς να το ξέρεις, γιατί δεν είναι προϊόν των αποφάσεων των κομματικών μας επιτελείων ή αν θέλετε και των αποφάσεων των μαζικών οργανώσεων που δουλεύουν οι κομμουνιστές εκεί μέσα. Εξαρτάται από αστάθμητους παράγοντες που φέρνουν τη στιγμή. Αλλά πρέπει να έχεις την ικανότητα να πιάσεις αυτή τη στιγμή, να διαθέσεις όλες σου τις δυνάμεις με επεξεργασμένο από πριν πρόγραμμα, σχέδιο και τα έστα, πώς κάνανε εδώ οι συνταγματάρχες, που είπαμε το σχέδιο αυτό υπήρχε δεκαετίες πριν. Να διδασκόμαστε δηλαδή και από αυτούς. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, αυτό δημιούργησε ορισμένα προβλήματα, δηλαδή δημιούργησε ορισμένες έτσι αφιβολίες στο αν θα υποστηρίξουν αμέσως σε εκείνη τη στιγμή την κατάληψη, όχι, όμως από τη στιγμή που εξελίχθηκε αυτό, δηλαδή στο τσακμιδέν. Δηλαδή, οι συνελεύσεις που γινόντουσαν των τμήματων μέσα στο Πολυτεχνείο, διαμορφώθηκαν ως κατάληψη. Αυτό το γεγονός, ας το πούμε, ή το ξεκίνημα από τη νομική και κυρίως από τη νομική έτσι, αλλά μετά στη συνέχεια και πάλι σχολές που κι αυτοί κάνανε συνελεύσεις, κατέληξε συμμετοχή άμεση στην κατάληψη κτλ. Εκεί βεβαίως τα δώσαν όλα οι δυνάμεις μας για την οργάνωση. Δεν είναι ευκαταφρόνητη, διαβάστε τα.
για τα συνθήματα, για τη διαπάλη για τα συνθήματα. Είναι δύσκολη υπόθεση, γιατί παρενέβαιναν και αριστερίστικες δυνάμεις τότε, φιλομαοϊκές κτλ. Αναρχό αυτόνομοι. Σε αυτές τις δυνάμεις είναι εύκολη και η δίσδυση, ας το πούμε, η προβοκατόρικη από το ασφαλιστικό, από το φοιτητικό της ασφάλειας, αλλά δεν έγινε η κατάληψη, γιατί δόθηκε σύνθημα από, το, από τους προβοκάτορες του, του Φογάλη και τα ρέστα. Έτσι. Ήτανε μια κίνηση τέτοια. Βεβαίως είχε όλες τις αντιδυναμίες, έκφραζε πραγματικές διαθέσεις, εξού και συνεχίστηκε και μετά την αιματηρή καταστολή και την επόμενη μέρα και την μεθεπόμενη και τα λοιπά, διαδηλώσεις και τα λοιπά, εξού και λειτουργήσε συσπηρωτικά για λαϊκές δυνάμεις, πήρε μέρος στο πιο οργανωμένο και άλλα τμήματα, αλλά λέμε τώρα για το οργανωμένο μέρος που, του συνδικαλιστικού εργατικού κινήματος που είχε δυνάμει στο κόμμα που ήταν ο κλάδος των οικοδόμων. Παρά την αιματηρή καταστολή, ήταν βαθύ μα βαθύτατο πλήγμα στη δικτατορία, στην καταστολή, στην ανατροπή του Παπαδόπουλου και δηλαδή στην όξυση των ενδό χουντικών αντιθέσεων που ας πούμε δρομολογήθηκε, έτσι μπήκε σε τροχιά η σταθεροποίηση, η αποσταθεροποίηση της χούντας που βέβαια το τελικό πλήγμα το έλαβε με τα γεγονότα της Κύπρου. Αυτό δεν μπήκε χαμένο, έδωσε τη δυνατότητα έτσι το κόμμα και ιδιαίτερα στο φοιτητικό, αλλά όχι μόνο και στο εργατικό κίνημα, στη, μετά την κατατροπή και τα λοιπά, δεν μ' αρέσει το μεταπολίτευση, γιατί γι' αυτό δεν το χρησιμοποιώ και το λέω συνέχεια πιο περιγράφικα. Το κόμμα, ακριβώς κυκνέει επειδή ήταν μέσα σε αυτές τις δυνάμεις τις κινητοποιούμενες και τις εν μέρη εξεγερμένες, έτσι μπόρεσε να αναπτύξει τη δύναμή του, να γίνει πρώτη δύναμη στο φοιτητικό κίνημα, σημαντικές δυνάμεις στο μαθητικό, σημαντική διαδικασία για τη συγκρότηση του εργατικού συνδικαλιστικού κίνηματος.